Ποιες είναι άραγε οι πιο βασικές πληροφορίες που πρέπει να ξέρεις προτού καν σκεφτείς να μπεις στο αεροπλάνο και να ταξιδέψεις στην άλλη άκρη του κόσμου? Η Αυστραλία είναι μια χώρα εντελώς διαφορετική από την Ελλάδα. Ειδικά εάν δεν είσαι πολύ ταξιδιάρης, θα σου φανεί λες και πάτησες το πόδι σου σε έναν άλλο πλανήτη. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε μαζί τι πρέπει να γνωρίζεις για τη χώρα της Αυστραλίας και κάποια από αυτά είμαι σίγουρος ότι θα ισχύουν και για άλλες χώρες του εξωτερικού. Οπότε, όπου και να είσαι, όπου και να θες να πας, κάτσε και δες το βίντεο. Είμαι σίγουρος ότι θα σε βοηθήσουμε να προετοιμαστείς κατάλληλα. Let's begin! Είμαι ο Διονύσης ή όπως με φωνάζουν εδώ κάτω, Ντένις. Και καλώς ήρθατε στο κανάλι Greeks Down Under. Ζω και εργάζομαι στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας τα τελευταία 14 χρόνια περίπου. Όπως έχουμε ήδη πει, σκοπός του καναλιού είναι η παρουσίαση του αυστραλιανού τρόπου ζωής και νοοτροπίας. Συχνά θα μιλάμε για θέματα καθημερινότητας, οικονομίας, έβρεσης βίζας, πολύ σημαντικό, και γιατί όχι, και έβρεσης εργασίας. Στόχος μας επίσης είναι να ενημερώσουμε και να διαφωτίσουμε τον απλό εκείνο κόσμο που θα ήθελα να μάθει περισσότερα για το πώς άραγε είναι η ζωή για έναν Έλληνα σε μια χώρα του εξωτερικού. Το πρώτο και βασικότερο που πρέπει να γνωρίζεις είναι το γεγονός ότι πρέπει να ξέρεις καλά αγγλικά. Ξέρω, πήγες φροντιστήριο, έκανες αγγλικά 2-3 φορές τη βδομάδα στο σχολείο, βλέπεις πολλές αμερικάνικες ταινίες, και στην τελική είχες και 3-4 international κατακτήσεις σαν Greek lover στα ελληνικά νησιά. You are beautiful. I love you. You are beautiful. I love you. Η αυστραλιανή προφορά είναι αρκετά διαφορετική εν συγκρίση με την αγγλική και την αμερικάνικη. Θα σου πάρει αρκετό χρόνο να ξεκινήσεις να τους καταλαβαίνεις σε ό,τι επίπεδο αγγλικών και να πιστεύεις ότι βρίσκεσαι. Δεν ξέρω ρε, αυτά μου λέει, αυτά σου λέω, γράψτε και τελείωνε. Εκτός βέβαια από τους Αυστραλούς, έχεις να συνονιθείς και με άλλες εθνότητες από όλον τον κόσμο. Οι Ευρωπαίοι μιλούν διαφορετικά από τους Αυστραλούς. Οι Ασιάτες διαφορετικά από τους Ευρωπαίους, οι Άραβες διαφορετικά από τους Ασιάτες και οι Ινδοί πολύ διαφορετικά από όλους τους υπόλοιπους. Πρέπει να εκπαιδεύσεις το αυτί σου πολύ καλά σε όλα αυτά τα καινούργια ακούσματα. Πώς θα το κάνεις αυτό? Ξεκίνα να ακούς podcast όταν οδηγείς ή όταν είσαι στο τρένο. Επίσης ξεκίνα να βλέπεις ταινίες με αγγλικούς υπότιτλους και όχι με ελληνικούς. Και σε καμία περίπτωση μην ακούσεις κανέναν μακρινό θείο σου ή γνωστό ενός μακρινού θείου σου που πήγε κάποτε στην Αμερική ή στη Γερμανία ή στην Αυστραλία, δεν ήξερε καθόλου τη γλώσσα κι όμως δούλεψε τόσο σκληρά και τελικά πέτυχε χωρίς να ξέρει τη γλώσσα. Αυτά δεν υπάρχουν πια. Οι εποχές αλλάξανε. Ένα άλλο πολύ βασικό που πρέπει να ξέρεις είναι ότι η Αυστραλία έχει πολλούς και αυστηρούς νόμους που δυστυχώς ή ευτυχώς τηρούνται και εφαρμόζονται. Και αυτό το λέω και με αρκετή ικανοποίηση αλλά και με μεγάλο πόνο. Πόνο γιατί έχω πέσει σε παραβάσεις, έχω φάει πρόστιμα και δεν άρεσε καθόλου στην τσέπη μου. Και εννοείται πως σε μια χώρα του εξωτερικού δεν έχεις κανέναν γνωστού να σου σβήσει την κλίση. Καλά, εντάξει, και να είχες, το λέω εγώ, δεν θα σου την έσβηνε. Beautiful one day, enjoy the next. Ένας απλός κανόνας να ακολουθήσεις είναι ο εξής. Να έχεις την οτροπία ότι έχεις πάει επίσκεψη σε ένα ξένο σπίτι και πρέπει να δείξεις τον απόλυτο σεβασμό σε έναν χώρο που αντικειμενικά δεν είναι ο χώρος σου. Δεν χρειάζεται να διαβάσεις όλο το ποινικό και αστικό κώδικα μιας χώρας. Αλλά σίγουρα τα μάτια σου ανοιχτά. Βλέπε πώς φέρονται οι υπόλοιποι και προσπάθησε να κάνεις και εσύ το ίδιο. Το ξέρω, στην Ελλάδα τις περισσότερες φορές δεν πηγαίνει πολύ καλά αυτό. Αλλά για το εξωτερικό είναι μια πολύ καλή μέθοδος για να καταλάβεις τι παίζει γύρω σου. Από την άλλη βέβαια, αν είσαι ο κλασικός Ελληνάρας, ξέρεις ποιος είμαι εγώ, έλα μωρέ να τους μάθω μπορεί να με μάθουν αποκλείεται, πολύ απλά μην έρθεις. Κάτσε σπίτι σου. Γιατί, ας το παραδεχτούμε, δεν θα μείνεις και πολύ εδώ. Τζάμπα λεφτά σε εισιτήρια.
Μείνε ταπεινός και προσιλωμένος στο στόχο σου, χωρίς να φλεξάρεις για τίποτα. Να έχεις την νοοτροπία του μαθητή, ακόμα και αν πιστεύεις ότι είσαι ο μεγαλύτερος δάσκαλος. Το πιο σημαντικό από όλα, και πρέπει να το καταλάβεις πάρα πολύ καλά από την αρχή, είναι ότι πρέπει αργά ή γρήγορα να αποκτήσεις βίζα που να μπορεί να σου δώσει το δικαίωμα εργασίας. Η απόκτηση βίζας είναι από τα μεγαλύτερα αγκάθια. Και δεν θα το κρύψω, ήταν και το δικό μου αγκάθι για τα πρώτα 6,5 χρόνια της Αυστραλιανής μου ζωής. Είναι πασιφανές. Η Αυστραλία δεν είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οπότε δεν επιτρέπεται σε κανέναν να μπαινοβγαίνει όποτε του καπνίσει. Η παράνομη μετανάστευση είναι αρκετά περιορισμένη, αφού ο μόνος τρόπος να ταξιδέψεις είναι αεροπορικός. Τις περισσότερες φορές κάποιος μετανάστης θεωρείται παράνομος όταν πολύ απλά έχει λήξει η βίζα του. Αναλόγως τη βίζα με την οποία αιτείσαι είσοδο στη χώρα, απαιτείται και ανάλογη χαρτούρα. Παραδείγματα που μπορούμε να αναφέρουμε είναι τίτλοι σπουδών, ποινικό μητρό, φορολογική ενημερότητα, οικογενειακή κατάσταση. Αυτά κι άλλα τόσα έχω ρε παιδί μου, καλά μιλάμε για την οργάνωση. Υπάρχουν πολλές υποκατηγορίες, πάντα ανάλογα με την περίπτωση. Η κάθε αίτηση βίζας είναι μια διαφορετική περιπέτεια. Για κάποιους μικρή και απλή, για κάποιους άλλους μεγάλη και πολύπλοκη. Αλλά να ξέρεις κάτι, όσο πιο δύσκολη είναι η απόκτηση μιας βίζας, τόσο πιο κοντά θα σε φέρει στην απόκτηση μόνιμης παραμονής και εδραίωσης στη χώρα που θέλεις να ζήσεις. Πιο αναλυτικά για έβρεση βίζας θα μιλήσουμε σε επόμενα βίντεο που έρχονται και σας υπόσχομαι ότι θα τις αναλύσουμε όλες. Κάτι που πραγματικά πρέπει να αποφύγεις είναι το να ακούς ιστορίες από προηγούμενες δεκαετίες. Το ξέρουμε ότι τη δεκαετία του 60 και του 70 η Αυστραλία ήθελε χέρια για τα οικοδομικά έργα και για τα εργοστάσια. Γι' αυτό θα ακούσεις πολλούς Έλληνες εδώ πέρα να λένε «Εμείς οι Έλληνες χτίσαμε τη χώρα». Το οποίο είναι αλήθεια. Οι άνθρωποι αυτοί ήρθαν εδώ από τα χωριά τους και χωρίς να έχουν δεξιότητες, πτυχία ή γνώσεις αγγλικών, δούλεψαν πραγματικά πολύ σκληρά και έφτιαξαν τις ζωές τους. Ζωές που ούτε καν τις φανταζόντουσαν στην ελληνική επαρχία της τότε Ελλάδας. Αυτές οι εποχές βέβαια έχουν τελειώσει. Τώρα η Αυστραλία δεν θέλει χέρια, θέλει μυαλά. Τα δεδομένα στον εργασιακό τομέα έχουν αλλάξει και πρέπει να εξελιχθείς και εσύ για να έχεις θέση σε αυτό. Γνώση υπολογιστών και υπολογιστικών προγραμμάτων, digital marketing, επαγγελματικά email, communication skills, χρήση AI είναι κάποιες από τις πολύ βασικές δεξιότητες που απαιτούνται τη σήμερον ημέρα. Όχι μόνο στην Αυστραλία, αλλά στις περισσότερες προηγμένες χώρες του κόσμου. Το μέλλον είναι αυτό και δυστυχώς δεν θα σε περιμένει. Ξεκίνα από νωρίς να μαθαίνεις καινούργια πράγματα και δεξιότητες που θα σε βοηθήσουν στο επαγγελματικό σου μέλλον σε όποια χώρα και να καταλήξεις. Ένα τελευταίο που πρέπει να αναφέρω και αντικειμενικά πονάει είναι ότι το πτυχίο σου έχει κάποια αξία, αλλά είναι μικρότερη από την αξία που πραγματικά πιστεύεις ότι έχει. Θα μου πει τώρα κάποιος, τι σημαίνει αυτό ρε Διονύση, αφού έχω σπουδάσει 4 ολόκληρα χρόνια, έχω μεταπτυχιακό, έχω προϋπηρεσία, δηλαδή δεν αξίζω τίποτα για αυτούς εκεί κάτω. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Φωνάζεις υδραυλικό γιατί σου χάλασε η βρύση. Πότε πείθεσαι ότι είναι όντως υδραυλικός? Όταν τσεκάρεις την επαγγελματική του σελίδα στο Facebook, όταν λυγίζει τα γόνατα και βλέπεις τη χαράδρα, ή όταν πραγματικά σου φτιάξει τη βρύση? Είναι κλασική περίπτωση βλάβης. Κάπως έτσι σκέφτεται και η Αυστραλία. Φαντάσου, έρχονται τόσοι άνθρωποι από όλα τα μέρη του κόσμου. Με πτυχία, με διπλώματα, με πιστοποιητικά, σε ένα σωρό γλώσσες. Πώς θα μου αποδείξουν πως όντως ξέρουν τη δουλειά και δεν είναι τίποτα τσαρλατάνοι? Για αυτόν τον λόγο υπάρχει ένα σύστημα που οι δεξιότητές σου μπορούν να τεσταριστούν, να αναγνωριστούν και τέλος να πιστοποιηθούν. Στο εξωτερικό, δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν είσαι ό,τι δηλώσεις. Με δύο λόγια, στην Αυστραλία πρέπει να αποδείξεις πιστοποιημένα ότι γνωρίζεις ένα συγκεκριμένο αντικείμενο σε ένα συγκεκριμένο επαγγελματικό κλάδο. Τόσο απλά. Σκέφτεσαι κάποια στιγμή στο μέλλον να έρθεις και να εργαστείς στην Αυστραλία? Ή μετά από αυτό το βίντεο κουράστηκες και μόνο στην ιδέα? Είστε εδώ με τη θέλησή σας. Είσαι ήδη στη χώρα.
Έχεις αναγνωρίσει τις σπουδές και τις δεξιότητές σου ή ακόμα περιμένεις? Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού, αν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!